Έλα τώρα, κουρασμένες είστε. Μπράβο σας, μπράβο. Αξίζετε 1000 μπράβο. Έλα ένα εδώ. Μπράβο σας, ευχαριστούμε σε όλους. Αρχίζετε 1000 μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο σας. Βρε στις σαλάτες. Εσάς θέλω να πάρω, εσάς. Είμαστε τώρα στα χάλια μας. Γεια σου ρε Κική με την ομάδα σου. Χαιρετώ τη Μακεδονία. Γεια σου αρχηγές. Όλα καλά. Όλα μια χαρά. Μπράβο, συγχαρητήρια σε όλους σας. Αφού τη βγάλαμε σήμερα. Έλα εδώ πέρα. Έλα οι αρχιμάστορες εδώ. Οι αρχιμάστορες εδώ είναι. Μπράβο. Μπράβο, συγχαρητήρια σε όλους. Μπορεί να βάλεις άλλους τόσους μέσα και αυτούς θα τους ταΐσουμε. Όλους, δεν είναι κανένας δυστυχώς. Αυτό λέει η ελληνική κοινότητα. Να το γνωρίζουνε, αυτή είναι η ελληνική κοινότητα. Με όνομα και ποτέ δεν θα πεθάνει. Ό,τι και να μας κάνει δεν κολώνουμε. Οι εφημερίδες μας γράψανε να δούνε το πόη του Νίκονα και του Αρτεμάκη. Τους το δείχνουμε το πόη μας και όλη η κοινότητα το δείχνει. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί τους το δείξαμε. Όλοι μαζί, ζήτω η κοινότητα. Ζήτω. Γεια σου Ελένη. Γεια σου Γιάννη Λεβέντη. Λόγια. Σκίσαμε κασέτες σήμερα. Τι κάναμε? Σκίσαμε κασέτες. Κασέτ. Κάνουμε. Πολύ ωραία. Καλά είστε, μπράβο σας. Εδώ